γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Πριν σας δείξω τι ωραία σαλάτα θα κάνουμε, που είναι ιδανική να συνοδεύετε με ψητά κρέατα, ό,τι θέλετε κρέατα, και να τη φάτε και έτσι να τη βγάλετε σε ένα τραπέζι τώρα που είναι γιορτές, να τους ενθουσιάσετε όλους, είναι η σαλάτα η Coleslaw. Είναι η γνωστή σαλάτα του εξωτερικού. Εγώ θα προσθέσω κάποια υλικά δικά μου και βγαίνει εκπληκτική. Πριν σας δείξω τα υλικά θέλω subscribe στο κανάλι μου, γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου στο Facebook, η τρελοκουζίνα της Βασούλας. Θα λέμε κάθε μέρα εκεί και πολύ αγαπησιάρικα. Και να με ακολουθήσετε Instagram πάλι Βάσια Crazy Kitchen. Πάμε να δούμε τα υλικά. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω μπαλσάμικο, μουστάρδα και ζάχαρη, μήλο τριμμένο, κρεμμύδι σε φετάκια, μαγιονέζα, γιαουρτάκι, καρύδι τριμμένο, λάχανο καρότο. Πάμε να τη φτιάξουμε. Έχουμε λάχανο και καρότο. Εγώ πήρα την έτοιμη, παιδιά, τη σαλάτα που είναι με λάχανο και καρότο του Μπαρμπαστάθη, no sponsor. Βάζω τα κρεμμύδια μου σε φετάκια, τα κρεμμύδια. Είναι πανεύκολη αλλά πολύ εντυπωσιακή, πολύ δροσερή. Είναι άλλο πράγμα, παιδιά, η γεύση είναι πολλά level πάνω. Καρύδι τριμμένο, το έχουμε τρίψει στο μπλέντερ μας, το καρυδάκι. Και το μήλο το έχω τρίψει στη χοντρή πλευρά του τρίφτη μου. Αυτά θα τα ανακατέψω όλα τώρα πολύ καλά και θα πάω να χτυπήσω τη σως μου που σας έδειξα τι είναι. Λοιπόν, ανακατεύουμε εδώ καλά. Τι θέλουμε από την προηγούμενη μέρα, παιδιά, να γίνει για να παγώσει καλά και να αναμειχθούν τα αρώματα. Λοιπόν, πολύ καλό ανακάτεμα. Την τρως και έτσι με κρακεράκια το βράδυ, με κρέατα, σε τραπέζι να τη βγάλετε. Είναι θαύμα, είναι το κάτι άλλο αυτή η σαλάτα. Λοιπόν, αφού ανακατεύουμε πολύ καλά τα πρώτα μας υλικά, εγώ τώρα έχω μία φραπιέρα και θα πάω να βάλω τη μαγιονέζα, το γιαούρτι, το μπαλσάμικο, τη μουστάρδα και τη ζάχαρη, να τα χτυπήσω πάρα πολύ καλά, να ενωθούν τα υλικά για να έρθουμε να λούσουμε τη σαλατάρα μας. Αφού χτύπησα το γιαούρτι μου, τη μαγιονέζα μου, τη μουστάρδα μου, το μπαλσάμικο και τη ζάχαρη, έγινε μια εκπληκτική σως, θα τη ρίξουμε τώρα μέσα στη σαλάτα. Τα υλικά είναι πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο. Παναγία μου, oh my god. Σας λέω ότι αυτή η σαλάτα θα σας τρελάνει. Μπορείτε και σκέτη με κρακεράκια, παιδιά, να τη σερβίρετε αν θέλετε. Αλλά δίπλα σε ψητά κρέατα είναι μαγεία. Δεν υπάρχει. Ένα καλό ανακάτεμα, την κάνουμε από το προηγούμενο βράδυ γιατί τη σερβίρετε παγωμένη. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Θα τη βάλω σε μία ωραία σαλατιέρα μου και θα γαρνίρω με μαϊντανό από πάνω. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Και καρυδάκι έξτρα μπορείτε να βάλετε, ό,τι σας αρέσει. Εγώ θα βάλω μαϊντανό. Λοιπόν, την ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά και έρχομαι να τη δείτε στολισμένη και πολύ όμορφη. Τώρα θα δείτε τι ωραίο που βγαίνει το κρακεράκι με τη σαλάτα. Είναι το απόλυτο μεζεδάκι. Εμένα μ' αρέσει Coleslaw η σαλάτα να τη φάω με φιλέτο κοτόπουλο ψητό. Είναι δροσερό, είναι απολαυστικό, έχει το μήλο. Βάζετε και το φιλέτο κοτόπουλο ψητό να το φάτε και έχετε το πιο ωραίο πιάτο. Είναι μαγευτικό, θέλω να το φτιάξετε οπωσδήποτε. Θέλω πολλά like αν σας άρεσε η συνταγή μου. Πολλές κοινοποιήσεις να το μάθουν και τα φιλαράκια σας. Και τα σχόλια που με τρελαίνουν από κάτω.
Παιδιά, την τρώτε και με τα παξιμαδάκια που σας έδειξα, τα κρακεράκια, ό,τι θέλετε, κρακεράκια, παξιμαδάκια, ψωμί, αλλά με κρέατα ψητά ή κοτόπουλο είναι όνειρο. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά!